να πω για ποιο λόγο είμαι εδώ. Ναι, πείτε μας. Είμαι εδώ γιατί είμαι απλήρωτος 10 χρόνια. Ναι. Όταν έκανα απεργία πείνας 6 Νοεμβρίου του 2023, πέρα στην Αθήνα στον ΑΠΚΠ, μου δώσανε 4 μέρες έκανα απεργία πείνας, μου δώσαν 11.000 ευρώ έναντι για να φύγω από εκεί. Από εκεί και έπειτα δεν χωράει αμφιβολία ότι μου στα τίποτα, δεν αμφισβητείται πλέον αυτό. Έχουμε ένα έγγραφο εδώ που αναρτήθηκε στο Διάβγεια με ημερομηνία 19 Νοεμβρίου του 2024, που λέει εδώ πέρα αποφασίζουμε τη σύσταση επιτροπής αξιολόγησης κτλ. Για να πληρωθεί το 15 έως το 19. Η επιτροπή είναι με τα συγκεκριμένα αυτά ονόματα. Η επιτροπή αυτή θα φέρει σε πέρα στο έργο μέχρι 31 Δεκάτου του 2024. Αναρτήθηκε μια καινούργια απόφαση στο διαδίκτυο, στο Διάβγεια, που σημαίνει ότι όταν αναρτείται είναι και εκτελεστέα, ότι η πληρωμή τελικά δεν θα γίνει μέχρι το 19, θα γίνει μέχρι το 21 και θα ολοκληρωθεί 36 του 25. Πληρώθηκε το 15, 8 Γενάρη. Για ποιον λόγο είμαστε ακόμη στο 15? Ένα αυτό. Τώρα εγώ την καινούργια δήλωση που έκανα το 25, για να πληρωθώ το 25 πρέπει να πληρωθεί το 24 και εγώ είμαι ακόμα στο 15. Για πες μου πώς μπορώ εγώ να είμαι 10 χρόνια απλήρωτος επιδοτήσεις και να μπορώ να επιβιώσω? Με ποιον τρόπο? Δεν υπάρχει τρόπος. Τα χρήματά μας τα φάγανε. Τα γνωστά αυτά που ακούγεται. Όταν εγώ όμως 6 Νοεμβρίου έκανα απεργία πείνας, ήμουν ο τρελός στο χωριό. Και τώρα με σταματάνε στον δρόμο, σταμάτα να μας πεις με κερνάκια παιδάκια. Τι συμβαίνει εδώ? Θα σας πω τι συμβαίνει. Υπάρχουν αυτοί οι κτηνοτρόφοι που ασχολούνται με την κτηνοτροφία, 95.000 αφημοί. Από τα 95.000 αφημοί παραδίδουν γάλα 47.000 αφημοί. Που σημαίνει οι 48.000 είναι αερζίδες. Δεν έχουν ζώα. Και τρώνε τα λεφτά από αυτό το, πώς θα το πούμε, την κατσαρόλα που είναι για το ταψί με την πίτα που είχα ξαναπερούνε. Και εδώ σε θέλω τώρα, ότι τα 47.000 αφημοί που είναι πραγματικοί κτηνοτρόφοι παίρνουν το 25% από τα χρήματα αυτά και το 75% τα παίρνουν αερζίδες. Που σημαίνει ότι ένας κτηνοτρόφος που παίρνει 2.500 ευρώ ήταν να πάρει 10, παίρνει 5 ήταν να πάρει 20, παίρνει 7,5 ήταν να πάρει 30. Τι τα λες αυτά τα παιδιά που είναι μέσα στη Λάσιο και στη Βουνιά? Δεν είναι ο δικός μου ο γιος, έδωσα μάχη εγώ να μην είναι ο δικός μου ο γιος. Δεν έχουν καμία ελπίδα. Καμία ελπίδα. Να πούμε για τους βαμβακοπαραγωγούς. Ήταν να πάρουν 90 ευρώ συνδυμένοι και παίρνουν 21 ευρώ. Τα χρήματα μας τα φάγανε οι αεριτζίδες. Παρακαλώ.